Σύστημα βιοδυναμικής εκμετάλλευσης Μουριάς. Το ταξίδι μας ξεκινάει από τη Λίμνο, όπου όλη η ομάδα επισκέφτηκε το κτήμα στο οποίο φιλοξενηθήκαμε για 2 ημέρες. Το κτήμα της οικογένειας Χρήσου Ντουνιά, έκταση 600 στρεμμάτων, βρίσκεται στο μούτρο της Λίμνου, που μας προτάθηκε να αναπτύξουμε σε αυτό το επιχειρηματικό μας σχέδιο. Στις άγονες πλαγιές του θα φυτευθούν μουριές, τα φύλλα των οποίων θα αποτελέσουν την τροφή για μεταξοσκόλικες, πρόβατα και λάφια, οι δε καρποί τους για την παρασκευή σκευασμάτων για τη διατροφή του ανθρώπου. Επίσης θα καλλιεργηθεί κριθάρι και βίκος για την εκτροφή των ζώων. Η μουριά μπορεί να φυτευθεί σε άγωνα εδάφη με λίγο νερό και να δώσει μεγάλες ποσότητες φύλλων ακόμα και το καλοκαίρι, όπου στη γύρω περιοχή ξύραινονται όλα. Στο κτήμα υπάρχουν λιμνοδεξαμενές και μερικές γεωτρήσεις, αποθήκες και βασικός εξοπλισμός που θα είναι καθοριστική σημασία για την επιτυχία του εγχειρήματος. Ξεκινήσαμε με δειγματοληψία εδάφους από διάφορα σημεία του κτήματος, όπως λιβάδια και άγονες πλαγιές, καθώς και δειγματοληψία νερού από λιμνοδεξαμενές και γεωτρήσεις, ώστε να γίνουν οι απαραίτητες αναλύσεις, που θα βοηθήσουν στη σωστή εγκατάσταση του μορεώνα και της καλλιέργειας κριθαριού και βίκου. Η ομάδα έκανε δοκιμές με εκτροφές μεταξοσκόλικα. Τάισε ελάφια και πρόβατα. Έγινε συστηματική συλλογή και διαλογή μούρων. Ώστε να παραχθούν κατεψυγμένα και αποξηραμένα μούρα. Έγινε χυμός και σιρόπι από μούρα.